μπλέκονται νευρώνες και στέλνουν τα σήματα. Το αυτιστικό μυαλό είναι ένας αυτός αράχνης με διαφορετικά τετράγωνα, με διαφορετικούς δρόμους. Η πληροφορία παίρνει περισσότερο χρόνο για να επεξεργαστεί και ακολουθεί διαφορετικά μονοπάτια. Αυτό είναι όλο. Ο αυτισμός είναι μια διαφορετικότητα. Δεν είναι ένα μειονέκτημα ή ένα αποτέλεσμα. Είναι μια διαφορετικότητα. Η διαφορετικότητα πάντα δημιουργεί και καταπληκτικά αποτελέσματα και δυσκολίες. Αυτό επίσης θα ήθελα να σας πω, Τετιάνα, είναι ότι πολλά παιδιά παθαίνουν βραχυκυκλώνουν. Γιατί ακριβώς δεν μπορούν να επεξεργαστούν τα ερεθίσματα που δέχονται από τον έξω κόσμο. Και πολύ συχνά θα δείτε παιδιά στα σούπερ μάρκετ ή έξω στον δρόμο να χτυπιούνται, να μην ακούνε τους γονείς τους, να μην ανταποκρίνονται σε αυτά που λένε οι γονείς τους, να κλαίνε, να έχουν μία συμπεριφορά σαν ένα κακομαθημένο παιδί. Δεν είναι όμως ένα κακομαθημένο παιδί. Είναι ένα προβληματισμένο παιδί που εκείνη τη στιγμή έχει υπερερεθιστεί, έχει βραχυκυκλώσει. Δεν μπορεί με άλλο τρόπο να εκφράσει τη δυσκολία που νιώθει και κλαίει και χτυπιέται. Και αυτό το παιδί μπορεί να είναι 2, 3, 5, 6, 8 ή και παραπάνω χρονών. Και γι' αυτό χρειάζεται υποστήριξη γονείς των παιδιών. Μεγάλη υποστήριξη είναι άνθρωποι που περνάνε το δικό τους Γολγοθά. Το δικό τους δράμα και χρειάζονται κατανόηση, υποστήριξη, αλληλεγγύη και όχι να τους βάζουν στη γωνία λέγοντας είσαστε κακοί γονείς επειδή δεν μπορείτε να ελέγξετε το παιδί σας. Θέλω να σας πω ότι αυτή σας η συνέντευξη είναι απίστευτα χρήσιμη και διαφωτιστική για όλους αυτούς τους γονείς που μεγαλώνουν αυτιστικά παιδιά. Και θέλω να σας πω ότι πιστεύω ότι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν καν ή δεν το έχουν ψάξει ή δεν θέλουν να το πιστέψουν. Όσο νωρίτερα, τόσο καλύτερα τα Ντιάνα και προς όλους τους γονείς. Όσο νωρίτερα, ειδικός δεν είναι κανείς μας όταν δεις κάτι που τραβάει την προσοχή, πήγε να το παιδί στον ειδικό. Όσο νωρίτερα, τόσο καλύτερα στις ελπίδες μας. Να πούμε ότι ούτως ή άλλως οι εκπομπές μας μέσω του Star Channel, το Star Channel, ανεβάζει τις εκπομπές μας στο YouTube και όποιος επιθυμεί και όποιος χρειάζεται να ενημερωθεί για το θέμα μπορεί να ξαναδεί την εκπομπή και να ψάξει πληροφορίες μέσα από την εκπομπή και ίσως να επικοινωνήσει και μαζί σας, δεν ξέρω αν έχετε στα social media ίσως κάποιο, Facebook, κάτι σίγουρα θα υπάρχει. alekosmarkelos@gmail.com, εύκολο. alekosmarkelos@gmail.com, όποιο θέλει δεκάδες γονείς που θέλει μαζί και σε κατέναν τα αποκρίνουμε και ανταποκρίνουμε πάντα. Μάλιστα. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ο μικρός είναι ένας καλονός. Καλονός, σαν δέχτικος είναι κούκλος. Και εύχομαι εκτός από την έτσι υπέρλαμπρη εξωτερική εμφάνιση να έχει και ένα λαμπρό μέλλον, γιατί το ψάχνετε από νωρίς και είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σου πω ένα πράγμα μόνο. Ότι οι κατσαρόλες που είναι στην εκπομπή, και δεν το λέω καθόλου για πλάκα, αυτή τη στιγμή θα μας ήταν χρήσιμες, γιατί εκεί θα έχουμε 47 βαθμούς Κελσίου, οπότε θα μπορούσε κάτι να μαγειρέψει το παΐ απλώς στην αυλή. 47 βαθμούς στην Μελβούρνη! Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Γεια σας. Λοιπόν, πολύ με συγκίνησαν τα παιδιά. Και επειδή είναι και δημοσιογράφοι, ήξεραν και πώς θα μας τα πούν, να τα καταλάβουμε, να τα καταλάβουν και οι γονείς που χρειάζεται να μάθουν. Θέλω να σας πω, είναι πάρα πολλά παιδιά. Εγώ ξέρω παιδιά φίλων και γνωστών ήδη αρκετά τα οποία έχουν θέματα. Και παιδιά τα οποία άρχισαν να τα βρουν. Δηλαδή, έχουν φτάσει τώρα στο γυμνάσιο και τώρα παλεύουν να καταλάβουν τι συμβαίνει με τα παιδιά τους. Έχουμε λοιπόν 15.000 ευρώ μετρητά, αγαπητοί φίλοι, 15.000 ευρώ μετρητά, και εκτός από τα μετρητά, εσείς που θα πάρετε τώρα τηλέφωνο, έχουμε αυτές τις καταλάβεις.